έλθει. Άρα θα δώσω το λόγο στον κύριο Βασίλη Υψηλάντη από τη Νέα Δημοκρατία. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Για 5 λεπτά, κύριε Υψηλάντη. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Πιστεύω να είμαι μέσα στον χρόνο. Θα ήθελα να ξεκινήσω με ορισμένες παρατηρήσεις της αντιπολίτευσης, απαντώντας στην αντιπολίτευση, καθότι επιδιώκεται η εμφάνιση ενός διαρκούς θεσμικού εκτροχιασμού αυτές τις μέρες της κυβέρνησης στα μάτια της ελληνικής κοινωνίας. Σε καθημερινή βάση, σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της δημόσιας ζωής, θέλουν να παρουσιάσουν ότι η χώρα περνά μια βαθύτατη θεσμική κρίση. Και πρόκειται για μια, πιστεύω, στοχευμένη και κατ' εξακολούθηση πρακτική, η οποία δεν στηρίζεται ούτε αιτιολογείται σε γεγονότα τέτοια τα οποία έχουν αιτιώδη συνάφεια με τα καταγγελόμενα. Στην ουσία η Νέα Δημοκρατία, και πρέπει να τονίζεται αυτό, είναι το κόμμα εκείνο το οποίο ενισχύει και σέβεται τους θεσμούς, που λειτουργεί θεσμικά και λειτουργεί μάλιστα σεβόμενη και την ανεξαρτησία των λειτουργιών. Νοοτροπίες δεκαετιών, βεβαίως, πρέπει να τονίσουμε, δυστυχώς δεν μπορούν να ιαθούν σε ένα διάστημα ακόμα και λίγων χρόνων. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε, βάσει αυτών τα οποία είπε και η κυρία Λιακούλη του ΠΑΣΟΚ, ότι είμαστε η πρώτη χώρα η οποία έχει ζητηθεί από το Δικαστήριο των Ευρωπαϊκών τότε κοινοτήτων τη δεκαετία του 80 να διωχθούν πολιτικά πρόσωπα, και υπενθυμίζω είναι η γνωστή υπόθεση του Δικαστηρίου των Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων, η υπόθεση Καλαμπόκη. Ήταν η πρώτη χώρα και μιλάμε για γεγονότα στον τομέα αυτό, τον αγροτικό, ο οποίος δυστυχώς έρχεται διαχρονικά να αμαυρώσει την λειτουργία των καλών αγροτών που έχουμε στην πατρίδα μας και οι οποίοι πραγματικά αγωνίζονται με ευπρέπεια για την επιβίωσή τους, αλλά και για την ενίσχυση του πρωτογενούς τομέα στη χώρα μας. Για τον ΟΠΕΚΕΠΕ, η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία, η οποία είναι αρμοδία για τη διερεύνηση ποινικών ευθυνών και η οποία έχει και το δικαίωμα να ζητήσει ποινική δίωξη, δεν το κάνει με τη διαβίβαση της δικογραφίας. Δηλαδή δεν ζητά την ποινική δίωξη πολιτικών προσώπων με τη διαβίβαση της δικογραφίας στη Βουλή των Ελλήνων, αλλά ζητάει την διερεύνηση. Μια διερεύνηση η οποία αρμοδιότητα αποκλειστική έχει η Βουλή και τις οποίες οι εργασίες μπορούν να αναδείξουν τα ζητήματα εκείνα, ακόμα και ποινικές ευθύνες, μέσα από τη σύσταση μιας εξεταστικής επιτροπής. Θα ήθελα επίσης να αναφέρω, γιατί υπόθηκε για τη λειτουργία του κράτους δικαίου και για την έκθεση του 25 της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι η πρώτη φορά που η χώρα μας πλέον μπαίνει στην χωρία των κρατών που έχουν μια πάρα πολύ βελτιωμένη εικόνα στα θέματα και στα ζητήματα του κράτους δικαίου. Και αυτό δεν πρέπει να ξεχνιέται. Γίνονται παρατηρήσεις για τα ζητήματα της επιτάχυνσης της δικαιοσύνης. Και αυτό κάνουμε. Δεν υπάρχει, όπως υπόθηκε εδώ, ένα κουμπί το οποίο μπορούμε να το θέσουμε σε λειτουργία. Έχουμε όμως παρατηρήσει, καθόμαστε, αυτό κάνουμε ειδικά σε αυτή την Επιτροπή εδώ πέρα και αρκετό χρονικό διάστημα, να φέρνουμε διατάξεις τέτοιες, οι οποίες δεν έρχονται για το σκοπό να ενισχύσουν κάποιες τάξεις. Δεν λειτουργούμε ταξικά. Λειτουργούμε με ένα και μοναδικό στόχο, τη βελτίωση της δικαιοσύνης και την βελτίωση της θέσης του Έλληνα πολίτη. Το νομοσχέδιο το οποίο συζητάμε αποτελεί ακόμα, πιστεύω, ένα αποφασιστικό βήμα της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας και του Υπουργείου Δικαιοσύνης για την επιτάχυση της απονομής της δικαιοσύνης και την ενίσχυση της εμπιστοσύνης των πολιτών στο κράτος δικαίου. Ανταποκρίνεται στη δέσμευσή μας για μια δικαιοσύνη ταχύτερη, πιο αποτελεσματική και σύγχρονη που υπηρετεί την κοινωνία και τον πολίτη. Η κυβέρνηση
και ο Πρωθυπουργός έχει θέσει προτεραιότητα την αντιμετώπιση των χρονιζουσών παθογενειών του δικαστικού μας συστήματος. Ο νόμος 43-35 του 2015, αν και ήταν πολύ φιλόδοξος, οδήγησε σε τεράστιες καθυστερήσεις και υπερφόρτωση των πινακίων. Και ερχόμαστε σήμερα και κάνουμε κριτική πάνω σε αυτό το θέμα, αν είναι δυνατόν, όταν ακριβώς οι συγκεκριμένες διατάξεις έρχονται να διορθώσουν αυτές τις παθογένειες που έχουν υπερφορτώσει τα πινάκια των ελληνικών δικαστηρίων. Το νομοσχέδιο διορθώνει αυτές τις αδυναμίες με στοχευμένες παρεμβάσεις, εισάγοντας προδικασία για την έγκαιρη διόρθωση τυπικών ελλείψεων, μειώνοντας τις καθυστερήσεις, συντομεύει τις προθεσμίες και ενισχύει τον προέλεγχο των αγωγών με στόχο την έκδοση αποφάσεων εντός 2 ετών, εναρμονίζεται με τον νόμο 5108 του 2024 που ενοποίησε τον πρώτο βαθμό δικαιοδοσίας, ενισχύοντας τη λειτουργική αποδοτικότητα των δικαστηρίων. Και αυτά τα μέτρα, πιστεύω, αντικατοπτρίζουν την δέσμευσή μας για μια δικαιοσύνη που δεν κρατά τους πολίτες όμηρους γραφειοκρατικών καθυστερήσεων, αλλά ακριβώς υπηρετεί την κοινωνία με ταχύτητα και διαφάνεια. Ιδιαίτερη σημασία δίνουμε στην αντιμετώπιση της πλασματικής υπερφόρτωσης των πινακίων στις ανακοπές κατά της αναγκαστικής εκτέλεσης. Η εισαγωγή ηλεκτρονικής πλατφόρμας για τον επαναπροσδιορισμό των ανακοπών αποτελεί μια πρωτοποριακή μεταρρύθμιση, πιστεύω, με τη διαγραφή μη επαναπροσδιορισμένων ανακοπών και την υποχρεωτική καταβολή παραβόλου, αποτρέποντας έτσι καταχρηστικές πρακτικές οι οποίες έχουν εντοπιστεί και έχοντας την διάθεση για αποσυμφόρηση των δικαστηρίων. Αυτή η ψηφιακή μετάβαση, εμπνευσμένη από το επιτυχημένο παράδειγμα του νόμου 3869 του 2010, αποδεικνύει ότι η Νέα Δημοκρατία αξιοποιεί τη σύγχρονη τεχνολογία για να εξυπηρετήσει τον πολίτη, σε αντίθεση με την αδράνεια των προηγούμενων κυβερνήσεων. Η τροποποίηση του άρθρου 808 του Κώδικα Πολιτικής Οικονομίας για τη δημοσίευση διαθηκών και η ρύθμιση του δικαιώματος ανακοπής ενισχύουν τη διαφάνεια και την ασφάλεια του δικαίου. Παράλληλα, οι διατάξεις για αμοιβές διαιτητών, διαχειριστών και πραγματογνωμόνων, καθώς και οι διαφορές από ασφαλιστικές συμβάσεις, ανταποκρίνονται στις σύγχρονες ανάγκες της κοινωνίας. Επιπλέον, η εναρμόνιση με νομοθετικές πρωτοβουλίες, όπως η αντιμετώπιση της έμφυλης βίας, υπογραμμίζει την ευαισθησία μας σε κοινωνικά ζητήματα. Αυτό το νομοσχέδιο δεν είναι απλώς μια τεχνική παρέμβαση. Είναι η απόδειξη ότι η παράταξη αυτή της Νέας Δημοκρατίας υλοποιεί το όραμά της για ένα κράτος που λειτουργεί υπέρ του πολίτη. Όταν αναλάβαμε τη διακυβέρνηση, είχαμε παραλάβει ένα δικαστικό σύστημα βυθισμένο σε καθυστερήσεις και γραφειοκρατία. Σήμερα, με συνεργασία νομικών, δικαστών και πανεπιστημιακών, αλλά και με ανθρώπων που ασχολούνται πρακτικά με την δικαιοσύνη, φέρνουμε λύσεις που απαντούν στις πραγματικές ανάγκες των πολιτών. Και γι' αυτό το λόγο επιθυμώ να καλέσω όλους να δουν το νομοσχέδιο ως ευκαιρία για εξυγχρονισμό και όχι για έναν χώρο αντιθέσεων. Δεν έχουμε χρόνο στην πατρίδα μας για τέτοιου είδους μικροπολιτικές ή συνδικαλιστικές αντιθέσεις. Σε αντίθεση βεβαίως, δυστυχώς, με την αντιπολίτευση που συχνά περιορίζεται στην κριτική, χωρίς προτάσεις, προχωράμε με σχέδιο τεκμηριωμένο σε μεταρρυθμίσεις. Είναι το νομοσχέδιο αυτό ένα ακόμα βήμα στην πορεία για μια Ελλάδα, πιστεύω, ισχυρή, σύγχρονη και περισσότερο δίκαιη, και με την έννοια αυτή και με την προσέγγιση αυτή θα ήθελα να καλέσω και τις άλλες πλευρές να το δουν έτσι το θέμα και να προχωρήσουμε μέσα και από αυτή τη διαδικασία που ξεκινά σήμερα στην Επιτροπή, να υιοθετήσουμε εκείνες τις λύσεις οι οποίες πραγματικά θα κάνουν την δικαιοσύνη μας και ευπρόσιτη και δίκαιη και ταχύτερη και αποτελεσματικότερη. Ευχαριστώ πολύ.
Ευχαριστώ και εγώ, κύριε Ψηλάντη.